σήμερα, αν ζούσε ο Αντρέας Χριστοδουλίδης, τι πρωτοσέλιδο θα έβαζε για τα γεγονότα στην Ελλάδα? Το πρωτοσέλιδο νομίζω του Αντρέα σήμερα θα ήταν ότι το πακέτο προτάσεων των δανειστών είναι επέσχυντο, εξευτελιστικό και ταπεινωτικό για το λαό και την πατρίδα μας. Με αφορμή την εκδήλωση μνήμης στον Αντρέα Χριστοδουλίδη, η πρόεδρος της Βουλής, Ζωή Κωνσταντοπούλου, αναφέρθηκε στις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις. Ο ανεξάρτητος εμπειρογνώμονας του ΟΗΕ για το χρέος και τα ανθρώπινα δικαιώματα, με ανακοίνωσή του χαιρετίζει την ίδρυση της Επιτροπής Αλήθειας για το Δημόσιο Χρέος της Βουλής και καλεί θεσμούς και κυβερνήσεις να σεβαστούν τα ανθρώπινα δικαιώματα και να μην προωθούν οικονομικές, πολιτικές και πολιτικές λεγόμενης μεταρρύθμισης, οι οποίες παραβιάζουν στον πυρήνα τους τα οικονομικά και κοινωνικά δικαιώματα του ελληνικού πληθυσμού. Αυτή η είδηση αξίζει να γίνει πρωτοσέλιδη παντού, γιατί αποτελεί την πιο περίτρανη επιβεβαίωση του γεγονότος ότι ο ελληνικός λαός δεν μπορεί άλλο να θυσιάζεται στο όνομα ατελέσφορων οικονομικών πολιτικών και ότι οι διεθνείς οργανισμοί που ιδρύθηκαν για να στηρίξουν την ειρήνη και την κοινωνική δικαιοσύνη είναι στο πλευρό και της Ελλάδας και των Ελλήνων και της ελληνικής κυβέρνησης και της ελληνικής Βουλής.